50! Εσύ πρώτο τελευταίο. Ξυπνάω. Έφυγες. Δεν γίνεται. Πριν 20. Άλλαξε θέση. Άλλαξε θέση. Πάμε για παγκόσμιο. Έλα ρε Τζάνι. Έλα ρε Τζάνι. 2. Έφυγες. Ω, μας διέψευσε. Άλλο ένα. Μην βάλεις το τέλος 30. Ένα. Αν δεν τα βάζει όλα πρώτη φορά. Ναι, αλήθεια σου, συνεχόμενα. Ούτε αυτός δεν πιστεύει, έλα δες. Πας για παγκόσμιο ρεκόρ. Λίτς. Άλλο ένα. Άλλο. Δεν μέτρησε. 40. Παίζετε με όλη τη Super League. Άμα ξεκινάει έτσι η ψυχολογία, ξέρεις. Εδώ χάθηκε αδερφέ. Άλλαξε στυλ. Δώσ' του. Έλα, είχε πίσω. Ποιο είναι το τελευταίο που μπορεί να κάνουμε? Φύγαμε. Το χειρότερο είναι 24. Πάρε. Το 48 είναι παγκόσμιο ρεκόρ. Πάμε. Πάμε. Έλα! Τράι. 50! 50! Μέτρησε! Δεν μέτρησαν δύο, όντως δεν μέτρησαν δύο. Μέτρα το γράψω. Ρε 50 έκανε. Πλάκα κάνει. Τώρα δεν μέτρησε τα δύο τελευταία. Βάλε δύο και Παιδιά, ένσταση. 50. Παγκόσμιο ρεκόρ, Super League. Πες, μάτσα.